Λοιπόν, Τάσος Θεοδρόπουλος και ο μεγάλος σκηνοθέτης Νίκος Ζερβός σε λίγο κοντά θα σας πούν τα πάντα για τις κινηματογραφικές ταινίες. Και η Βίκη Χατζή είναι εδώ και η Έλληνα Παπαβασιλείου θα τα αναλύσουν όλα. Δεν θα έχετε καμία αμφιβολία. Μετά, Βίκη Χατζηβασιλείου στο Πάνω στην Ώρα, αποκλειστική συνέντευξη. Μαζονάκης, αποκλειστική συνέντευξη. Και τώρα θα πάρουμε το φρούτο μας. Λοιπόν, καλημέρα. Καλημέρα. Ηλία Σιδέρης, Μαρία Ελένη Δούκα. Πότε γιορτάζετε? Και τα δύο. Και τα δύο. Βέβαια, καλά κάνετε. Για να τα πούμε δωράκια δύο είναι. συνθέσεις. Λοιπόν, τι μας έχετε φέρει εδώ, φρουτοσυνθέσεις, τα χρώματα των κομμάτων? Σχεδόν. Ό,τι Καλά, μπορούμε, είναι δηλαδή. πολύ φρέσκα και μυρίζουν πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Δηλαδή, σε ποιο κόμμα αντιστοιχεί πια? Εντάξει. Αυτό μπορούμε να το δούμε ανάλογα με τη σειρά μετά τις εκλογές. Α, ναι. Και να τα κατατάξουμε κατά μέγεθος ίσως. Άρα τώρα τι έχουμε και πώς θα προωθείτε αυτά? Αυτό είναι Τι μια είναι η ιδέα... φρουτοδέσμη, εγώ δεν το είχα ξανακούσει. Αυτό είναι μια ιδέα, ένα franchise που έχουμε φέρει από το εξωτερικό. Ναι. Έχει άπειρη χρήση. Μπορεί να μπει στην επίσκεψη, μπορεί να μπει σε μια δεξίωση. Όταν πας λουλούδια, όταν πας γλυκά. Ναι. Στολίζει σαν τα λουλούδια, τρώγονται σαν τα γλυκά. Τι διάρκεια μπορεί να έχει αυτό τώρα εκτός ψυγείου? Κανονικά σαν τα φρούτα, μία-δύο μέρες ή κανονικά πρέπει να είναι 10 μέσα? ώρες. Γιατί είναι και Περίπου 10 κομμένο, ώρες θα βλέπω. σε φυσιολογική θερμοκρασία περιβάλλοντος. Δηλαδή τρώγονται? Βεβαίως. Θα το δοκιμάσω. Ναι, όλοι θα το δοκιμάσουμε. Έτσι. Λοιπόν, για πείτε Τα μας κάτσετε τώρα. να το δοκιμάσετε. Λοιπόν, πόση ώρα χρειαζόστε για να φτιάξετε μια τέτοια φρουτοδέσμη? Εμείς Ας πούμε αυτή τη μεγάλη. χρειαζόμαστε να μας το παραγγέλνει ο κόσμος την ίδια μέρα το πρωί για το βράδυ Ναι. ή από την προηγούμενη μέρα καλύτερα. Δεν έχουμε στόκ στο μαγαζί γιατί είναι η φύση του προϊόντος τέτοια που πρέπει να φτιαχτεί εκείνη την ώρα για να το πάρει κάποιος. Άρα κάποιος πρέπει να το πάρει τώρα, ας πούμε. Αν, Πρέπει να το παραγγείλει το πρωί για να το πάρει το βράδυ. Δεν έχουμε έτοιμο στόκ. Δεν είναι ζαχαροπλαστείο, Όχι, περνάω, το εντάξει. παίρνω, φεύγω. Αυτά να σας πω, μπορούμε να τα χαρίσουμε στον κόσμο. Βεβαίως. Ωραία. Πείτε μας λοιπόν εταιρεία. Ντεκοφρούτα είναι η εταιρεία. Έχουμε site, μπορεί κάποιος να αγοράσει online. Το site είναι www.decofruta.gr. Λοιπόν, και το τηλέφωνο είναι 212-212-70-70. Πάρτε τηλέφωνο 246. Έτσι, φρουτοδέσμες, που εγώ πρώτη φορά τις βλέπω, με φράουλες, με ακτινίδια, με ανανά, με σταφύλια, με σοκολάτα. Είπε και ένα συνάδελφος ένα καλό, μόνο το 9,5 εβδομάδες λείπει. Πάρτε τηλέφωνο να σας τα χαρίσουμε και πάμε αμέσως σε Έλληνα Παπαβασιλείου να μας πούν για κινηματογράφο, να μας πούν τα Τι καλύτερα. κινηματογράφο μας ανοίξατε την όρεξη. Δεν ξέρω πόση ώρα χρειάζεται για να το φτιάξετε, αλλά δεν ξέρω σε πόση ώρα μπορώ να το φάω. Πολύ γρήγορα. Πώς το βλέπει. Αυτό είναι τέχνη. Άστε μη. Αυτό είναι η τέχνη. Ναι, Έτσι. αυτό είναι. Μεγαλείο, νεμασκόπ. Πάμε στην άλλη τέχνη του κινηματογράφου.